Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην εις την πατρίδα, υπακοήνη στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνη στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωσιν μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου τα σημαίας, να μην τα σε καταλείπω, μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ απ' αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκιστέντες, ατενός, επόμενο άρθρο, παραποδά